Έχετε δει οι περισσότεροι σε κάποια κανάλια πίκολα αυτό το παιχνίδι με τις δύο εικόνες, όμοιες εικόνες, που έχει και δύο διαφορές, οι οποίες διαφορές είναι τόσο κραχτές, τόσο χτυπητές, που τις βλέπει ακόμα και ο Ανέστης Βλάκος με το πορσελάνινο το μάτι. Άλλα κανάλια δεν έχουν τις δύο εικόνες όμοιες με τις δύο διαφορές, έχουν παροιμίες και λέει η παροιμία: το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν και έχει τελίτσες. Και παίρνει ο Βανταδόρος και λέει: το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν, το βρήκα, λέει τι, πάνε για μπάνιο. Άκου ρε πούστη, άκου ρε πατέντα, άκου φόρμουλα. Βγαίνει ο επόμενος: το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν, κλάνουν, λέει ο άλλος. Ζωγαδιάζεις την κυρία Κομπρέσκα και δώσ' του τηλέφωνο να πει το μαγειρεύουν. Και παίρνει τα παπαριά μου. Αναμονή. Δεν τι πάμε να αυτό ρε. Πού καταντήσαμε. Κάποτε στην Ελλάδα πληρώναν οι Έλληνες το μουνί. Τώρα πληρώνουν την αναμονή.